Φίλοι και φίλες, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Week Agenda News. Μια καινούργια εκπομπή όπου κάθε εβδομάδα θα σας παρουσιάζουμε τα πολιτιστικά και άλλα γεγονότα της περιοχής μας και όχι μόνο. Συναυλίες, θεατρικά δρόμενα, events, μουσική, σινεμά, ταινίες, προτάσεις για το σπίτι, κυκλοφορίες νέων CD, γλέντια και μουσικοχορευτικές παραστάσεις είναι μερικά μόνο από τα θέματα που θα μας απασχολήσουν. Πάμε όμως να δούμε την ατζέντα για αυτή την εβδομάδα. Έκθεση έχουμε αυτή την περίοδο στην Ιεράπετρα. Οι καστικοί καλλιτέχνες εκθέτουν τις δημιουργίες τους από την Παρασκευή 14 Δωδεκάτου μέχρι και 6 Πρώτου του 2013 στο φουαγέ της αίθουσας Μελίνας Μερκούρη στην Ιεράπετρα. Ώρες λειτουργίας από 5 το απόγευμα μέχρι 10 το βράδυ. Η ερασιτεχνική θεατρική ομάδα Αγίου Νικολάου παρουσιάζει το μουσικό δράμα του Αλέκου Γαλανού «Τα κόκκινα φανάρια» σε σκηνοθεσία Γιάννη Ξανθογιώργη, μια από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της δεκαετίας του 60 που γράφτηκε για το θέατρο. Προσαρμόστηκε στη συνέχεια σε κινηματογραφικό σενάριο και έμεινε στις μνήμες όλων μας με την ομώνυμη εξαιρετική ελληνική ταινία. Το έργο διερευνά την ανθρώπινη αλήθεια πίσω από το ψυχρό πρόσωπο της πορνείας και η ΕΘΟΑΝ οργανώνει μια παράσταση που θα φωτίσει τη διαχρονικότητα του θέματος. Το έργο είναι ακατάλληλο για ανηλίκους κάτω των 15 ετών και η τιμή εισιτηρίου στα 10 ευρώ, ενώ προπόληση εισιτηρίων από τη Δευτέρα 10 Δεκεμβρίου, καθημερινά στο ΡΕΞ. Ο Πολιτιστικός Αθλητικός Οργανισμός του Δήμου Αγίου Νικολάου σας προσκαλεί στην παρουσίαση του βιβλίου του δημοσιογράφου κυρίου Χρήστου Χριστοδούλου με τίτλο «Οι τρεις ταφές του Χασάν Ταχσίν Πασά», που θα πραγματοποιηθεί στην αίθουσα του Επιμελητηρίου Λασιθίου αυτό το Σάββατο 15 Δεκεμβρίου και ώρα 7 το απόγευμα με ελεύθερη είσοδο. Ομιλητές είναι ο κύριος Εμμανουήλ Χαλκιαδάκης, διδάκτορας της ιστορίας, η Μαρία Σεργάκη, φυσικός και ο Χρήστος Χριστοδούλου, συγγραφέας. Αυτή την Κυριακή 16 Δεκεμβρίου, το Δίκτυο Κοινωνικής Αλληλεγγύης του Δήμου Αγίου Νικολάου, Ελπίζω, διοργανώνει στη Νεάπολη ρακοβραδιά στο εστιατόριο Γεύσης στις 9 η ώρα με τιμή εισόδου 5 ευρώ. Την Τετάρτη 19 Δεκεμβρίου και ώρα 9 στον τεχνοχώρο του Δήμου Σιτίας παρουσιάζεται η θεατρική παράσταση «Ανδρομάχη». Πρόκειται για το μονολογικό έργο «Ανδρομάχη» ή τοπίο γυναίκας στο ύψος της νύχτας του θεατρικού συγγραφέα Άκη Δήμου σε σκηνοθεσία Δημήτρη Φινίτσι. Η ομάδα παραστατικών τεχνών Πρόταση με έδρα την Αθήνα παρουσιάζει για πρώτη φορά τη δουλειά της στην Κρήτη και συγκεκριμένα στη Σιτία. Την Παρασκευή 14 Δεκεμβρίου τα υπόγεια ρεύματα για μία και μόνο εμφάνιση στη Σιτία. Πού αλλού, μα φυσικά μόνο στο The Wall. Τα υπόγεια ρεύματα αποτελούνται από τους Γρηγόρη Κλιούμη, κιθάρα και τραγούδι, τον Κώστα Παρίσι, κιθάρα τραγούδι, τον Νίκο Γιούσεφ, ηλεκτρικό μπάσο και μουσικό πριόνι και τον Τάσο Πέπα στα τύμπανα. Την Παρασκευή 14 Δεκεμβρίου, 10.30 ώρα το βράδυ με τιμή εισόδου 10 ευρώ. Μιας και αναφερθήκαμε στα υπόγεια ρεύματα, πάμε να πάρουμε μια μικρή μουσική γεύση. Λέω πολλά, μ' αρέσει να κοιτάω ψηλά, κοιτάω ψηλά στα τελειώτα τραγούδια. Μα τη σκιά μου να πετώ, να πετώ, να πιάνω αστέρια στο βυθό, στο βυθό, βυθό της μουσικής σου. Κι όταν θα πέφτει η παγωνιά, να κάνω κύκλους σαν ολόγιο μου φεγγάρι στη σκηνή. Μ' αρέσει να μην λέω πολλά,
κι όταν θα πέφτει η παγωνιά, να κάνω κύκλους σαν ολόγιο μου φεγγάρι στη σκηνή σου. Να τα φώτα τα θάμπα, να τα αστέρια φωτεινά, στα χέρια να στα αφήσω. Μάτια μου ψάξε να με βρεις, ψάξε στους δρόμους τη σιωπή, μοναχός θα σβήνω τη μορφή. Αυτές τις ημέρες πραγματοποιείται το Zumba Masterclass στην Κρήτη, με καλεσμένη την Κλεονίκη Κιούρπου, στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ Αγίου Νικολάου. Συμμετοχή 10 ευρώ, αυτή την Κυριακή 16 του Δεκέμβρη στις 6 ώρα το απόγευμα. Η ταινία «Αν» σε σκηνοθεσία Χριστόφορου Παπακαλιάτη προβάλλεται αυτή την περίοδο στις κινηματογραφικές αίθουσες. Πάμε να δούμε το τρέιλερ και αμέσως μετά επιστρέφουμε. Όλοι μας δεν έχουμε αναρωτηθεί πώς θα ήταν η ζωή μας αν συναντούσαμε το μεγάλο έρωτα. Όλοι δεν έχουμε σκεφτεί άραγε πόσο τυχαία συμβαίνουν όλα. Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Por lo que tú más quieras. Ίσως αν συναντιόμασταν σε κάποια άλλη φάση της ζωής μας, να ήμασταν πιο ικανοί να το υπερασπιστούμε όλο αυτό. Πήγαινε κύριε Λινίτσα, τι έπαθες κορίτσι μου, παιδιά, σταματήστε εδώ. Διαλυόμαστε, έτσι δεν είναι? Να σας θυμίσουμε πώς μπορείτε να διαφημιστείτε μέσα από την εκπομπή μας. Επίσης, μπορείτε να προβάλλετε την εκδήλωσή σας μέσα από την εκπομπή Week Agenda News. Για όλες λοιπόν τις σχετικές πληροφορίες μπορείτε να επικοινωνείτε στο τηλέφωνο που βλέπετε τώρα στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Μην διστάζετε να επικοινωνείτε μαζί μας για προτάσεις, σχόλια και ό,τι άλλο εσείς νομίζετε στο mail επίσης που βλέπετε στον τηλεοπτικό σας δέκτη. Αυτό ήταν το Week Agenda News για αυτή την εβδομάδα. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα που θα τα ξαναπούμε, γεια σας και να περνάτε πάντα καλά.